Γεια σας φίλοι μου, σήμερα θα φτιάξουμε όμορφες βάσεις για ρεσό με τη Mold Powder και ένα μπαλόνι. Χειροποίητες βάσεις για να μπορέσουμε να διακοσμήσουμε το χώρο μας με όμορφα ρεσό τώρα που είναι καλοκαίρι. Για αυτή τη δημιουργία θα χρειαστούμε τη Mold Powder, ένα ποτηράκι όπου θα αναμίξουμε το μείγμα μας, μια μεζούρα, 1-2 μπουκάλι νερού για να βάλουμε μέσα το μείγμα και με τη βοήθειά του να γεμίσουμε αυτό το μπαλόνι και τέλος ένα κομμάτι ξύλο, ένα σφιχτήρα και ένα ρεσό. Πάμε να δούμε πώς θα δημιουργήσουμε αυτή την όμορφη κατασκευή. Θα αναμίξω τη Mold Powder με νερό σε αναλογία 3 μέρη Mold Powder, 1 νερό. Γι' αυτό το λόγο χρειάζομαι μια μεζούρα. Εσείς μπορείτε να χρησιμοποιήσετε και ένα σφινάκι. Ένα μέρος, 2 μέρη, 3 μέρη. Και θα βάλω και ένα μέρος νερό και θα ανακατέψω καλά. Θα αφήσω λίγο το μείγμα μου να ησυχάσει για ένα λεπτάκι και θα έρθω να το αδειάσω μέσα στο μπουκάλι μου. Παίρνω το μπαλόνι μου, που είναι ένα μπαλόνι μικρού μεγέθους. Το φουσκώνω μέχρι ένα σημείο. Στριφογυρίζω ελαφρώς για να μην φύγει ο αέρας. Ανοίγω το στόμιό του και το προσαρμόζω στο χείλος του μπουκαλιού. Τώρα είμαστε έτοιμοι να γεμίσουμε το μπαλόνι με το μείγμα. Αφαιρώ το πολύ αέρα από το μπαλόνι . Προσπαθώ να αφαιρέσω όσο αέρα έχει μέσα . Τραβάω προς τα κάτω . Δεν είναι έναν κόμπο και αφού δέσει καλά . Με το ψαλίδι κόβω το περίσσευμα. Το πρώτο βήμα ολοκληρώθηκε. Αφού γεμίσαμε το μπαλόνι μας, έχουμε κόψει το κόμπο. Τώρα με ένα κομμάτι ξύλο, εγώ χρησιμοποιώ ένα σουκλά. Έρχομαι να τοποθετώ στο κέντρο του σουκλά. Βάζω και το ρεσό στο κέντρο, προσπαθώ να το κρατήσω σταθερό. Και έρχομαι με τον σφιχτήρα μου να πιέσω, να κάτσει το ρεσό στο κέντρο. Κοιτάω να είναι και τα τρία στην ίδια ευθεία κάθετα και όσο πιέζω το μπαλόνι αρχίζει και φουσκώνει δεξιά και αριστερά και υποχωρεί στη θέση του ρεσό. Μπορώ να του δώσω ό,τι σχήμα να βολέψει. Αυτή τη στιγμή έχει πάρει το σχήμα ενός βοτσάλου και μου αρέσει και θα το αφήσω όπως είναι και θα σταθεροποιήσω κάπου το σφιχτήρα μου μέχρι να σφίξει η Mold Powder μέσα στο καλούπι. Το άλλο μπαλόνι με το ρεσό έχει ήδη σφίξει, οπότε μπορώ να το αφαιρέσω. Να τραβήξω το λαιμό του. Και η βάση για το ρεσό μας είναι έτοιμη. Βγάζουμε το ρεσό, το τοποθετούμε. Ένα πολύ ωραίο ιδιαίτερο σχήμα σαν βότσαλο. Πάρα πολύ ωραία την καλοκαιρινή διακόσμηση. Και το μόνο που θα κάνουμε είναι να το αφήσουμε στεγνώσει τελείως και να το βάψουμε. Θα χρησιμοποιήσω το χρώμα κυμολίας λειψή. Ένα ωραίο ανοιχτό ουδέτερο γκρι. Και θα βάψω όλο το βότσαλό μου μπροστά πίσω.
και αφού στεγνώσουν καλά θα πάρω ένα μαύρο χρώμα, έχω επιλέξει τον Πλούτονα, είναι ακριλικό από τα Rex Colors. Θα πάρω μια μικρή ποσότητα με μια οδοντόβουρτσα, τη βάλω σε ένα πιατάκι, ψεκάσω λίγο νερό, θα ανακατέψω καλά και θα έρθω με οδοντόβουρτσα να κάνω πιτσιλιές απάνω σε όλο το έργο. Γυρίζω το βότσαλό μου από όλες τις πλευρές για να γεμίσει με πιτσιλιές και προσέχω να μην ακουμπήσω απάνω στο χρώμα μου όσο είναι ακόμα νοπό. Αφού στεγνώσανε θα επιλέξω ένα λευκό χρώμα. Έχω επιλέξει να χρησιμοποιήσω την Αθηνά από τα ακριλικά Rex Colors. Σας μπορεί να χρησιμοποιήσετε όποιο λευκό θέλετε. Θα βάλω πάλι μαζί με νερό μέσα σε αυτό το δισκάκι και θα αρχίσω να επαναλάβω την ίδια διαδικασία, δηλαδή με την οδοντόβουρτσα έρχομαι και κάνω πιτσιλιές επάνω σε όλη την επιφάνεια. Αναμειγνύονται οι άσπρες με τις μαύρες πιτσιλιές. Θα το κάνω και κοντά να το δείτε. Και με αυτόν τον τρόπο έχουμε ένα υπέροχο εφέ γρανίτη απάνω στο βότσαλό μας. Τα βοτσαλάκια μου είναι έτοιμα. Το μόνο που μπορώ να κάνω αν θέλω είναι να περάσω ένα βερνίκι ματ νερού και να τοποθετήσω τα ρεσό μου και να διακοσμήσω το χώρο που θέλω. Κοιτάξτε πόσο υπέροχο εφέ γρανίτη έχουμε δημιουργήσει. Με αυτό το εφέ μπορούμε να καλύψουμε τις ατέλειες που μπορεί να υπάρχουν απάνω στην επιφάνειά μας. Και έχουμε μια μοντέρνα πρόταση για τη διακόσμησή μας στη βεράντα, στο κήπο, ακόμα και μέσα στο σπίτι.